χαρτική πολυθρόνα πουφ, μόνο με 20 ευρώ. Τζάμπο. Είναι τη σύντεξ, οι τρόποι για να κάτσεις είναι δύο. Ή κάθεσαι στην κορυφή, όπου δεν το προτείνει λογικά η εταιρεία, αλλά εμένα για κάποιο λόγο μου αρέσει. Και ο άλλος ο τρόπος, ο normal, είναι να κάτσεις στη γούβα όπου έχει. Είναι αρκετά μεγάλη από ό,τι βλέπετε, αντέχει μέχρι 100 κιλά πάνω. Έτσι γενικότερα κάθομαι όταν θέλω να κάνω editing και το διαβάζω, βολεύει, αλλά το αγαπημένο μου είναι, έρχεσαι λίγο πιο μπροστά, πετάς μαλλί πίσω, αυτό. Εδώ τώρα μπορώ να μείνω όλη μέρα, χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και το ωραίο που έχει αυτό ποιο είναι τώρα, ότι κοστίζει μόνο 20 ευρώ, θες μόνο μία τρόπα, το ξεφουσκώνεις, είναι τέλειο για το εξοχικό, γιατί στο εξοχικό μου από ό,τι βλέπετε, και μπορείτε να το πάρετε και στη θάλασσα μαζί, αν δεν βαριέστε δηλαδή να το φουσκώνετε. Και έχετε μονίμως κάτι φουσκωτό, χουλιάρικο, ώστε να κάθεστε. Το μόνο που θα χρειαστείς είναι αυτή εδώ πέρα η τρόπα που έχει νομίζω κάπου στα 8 ευρώ. Αυτά και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.